Καλημέρα σας. Στο κεφάλαιο 1 του μαθήματος Φυσική 2, εφαρμοσμένος ηλεκτρομαγνητισμός, θα μιλήσουμε για το ηλεκτρικό φορτίο, τη δύναμη Κουλόμπ, δηλαδή τη δύναμη που ασκείται ανάμεσα σε δύο σημειακά φορτία και στο χώρο που δημιουργείται γύρω από φορτισμένα σωματίδια, το ηλεκτρικό πεδίο. Πιο συγκεκριμένα στο κεφάλαιο αυτό θα μιλήσουμε για το ηλεκτροστατικό πεδίο, δηλαδή για τον χώρο που δημιουργείται και χαρακτηρίζεται από συγκεκριμένες ιδιότητες γύρω από ακίνητα φορτία. Μία σύνοψη του κεφαλαίου αυτού του πρώτου μαθήματος τη βλέπουμε στη διαφάνεια 2. Θα μιλήσουμε για το ηλεκτρικό φορτίο ως μια θεμελιώδη ιδιότητα της ύλης, πώς να χρησιμοποιούμε και να καταλαβαίνουμε τη φυσική σημασία της δύναμης Κουλόμπ ως μια δύναμη εξ αποστάσεως ανάμεσα σε δύο σημειακά φορτία, την έννοια του ηλεκτρικού πεδίου, δηλαδή της περιοχής του χώρου που δημιουργείται με ιδιαίτερα χαρακτηριστικά γύρω από ακίνητα ηλεκτρικά φορτία, πώς να υπολογίζουμε την δύναμη αναμονάδα φορτίου που είναι το ηλεκτρικό πεδίο από κατανομές φορτίων, διάφορες κατανομές, θα δούμε παραδείγματα, λυμμένα παραδείγματα στα πλαίσια του μαθήματος αυτού, κατανομές πάνω σε γραμμή, κατανομές πάνω σε επιφάνεια, κατανομές πάνω σε έναν όγκο και πιο συγκεκριμένα στα πλαίσια του μαθήματος θα μιλήσουμε μονάχα και θα αναλύσουμε παραδείγματα μονάχα για ομοιόμορφες κατανομές. Και επίσης θα δούμε πώς τα φορτία αντιδρούν στα ηλεκτρικά πεδία στην περίπτωση των μονωτών, θα δούμε την ηλεκτρική πόλωση, θα δούμε την φυσική σημασία της ηλεκτρικής διπολικής ροπής. Το ηλεκτρικό φορτίο. Το ηλεκτρικό φορτίο είναι μια θεμελιώδη ιδιότητα της ύλης. Συνήθως η ύλη είναι φορτισμένη ουδέτερα, δηλαδή έχουμε τον ίδιο αριθμό θετικών και αρνητικών φορτίων. Από τη δήλωση αυτή καταλαβαίνουμε ότι ένα φορτίο παίρνει δύο τιμές, είτε θετική τιμή, οπότε έχουμε ένα θετικό φορτίο, είτε αρνητική τιμή, οπότε έχουμε ένα αρνητικό φορτίο. Το φορτίο είναι μια εκβαντιμισμένη ποσότητα, που σημαίνει ότι το φορτίο είναι ενός σώματος ακέραιο πολλαπλάσιο μιας ελάχιστης τιμής. Η τιμή αυτή είναι το φορτίο του ηλεκτρονίου. Το φορτίο λοιπόν του ηλεκτρονίου είναι η στοιχειώδης μονάδα μέτρησης, η ελάχιστη αυτή ποσότητα του φορτίου, ακέραιο πολλαπλάσιο της τιμής του φορτίου του ηλεκτρονίου είναι το φορτίο οποιοδήποτε σώματος, είτε είναι θετικά φορτισμένο είτε αρνητικά φορτισμένο. Το φορτίο του ηλεκτρονίου σε απόλυτη τιμή είναι 1,6 επί 10 στη μείον 19 κουλόμπ. Κουλόμπ είναι η μονάδα μέτρησης του φορτίου και η τιμή του φορτίου του ηλεκτρονίου είναι μείον 1,6 επί 10 στη μείον 19 κουλόμπ. Συν 1,6 επί 10 στη μείον 19 κουλόμπ είναι το φορτίο του πρωτονίου. Τώρα, ο πυρήνας αποτελείται και από άλλα στοιχειώδη σωματίδια, τα quark, τα οποία συντίθεται από πρωτόνια και νετρόνια, σωματίδια τα οποία βρίσκουμε στον πυρήνα των ατόμων, τα οποία quark έχουν φορτίο συν ή πλην 1 τρίτο το φορτίο του ηλεκτρονίου ή συν πλην 2 τρίτα το φορτίο του ηλεκτρονίου, ανάλογα για ποιο quark μιλάμε. Η απομόνωση του quark φαίνεται αδύνατη και δεν είναι στα πλαίσια η συζήτηση και η ανάπτυξη του ηλεκτρομαγνητισμού δεν είναι στα πλαίσια αυτού του μαθήματος. Στον πίνακα αυτό βλέπουμε τα διάφορα σωματίδια από τα οποία συντίθεται ένα άτομο. Το πρωτόνιο και το νετρόνιο το βρίσκουμε στον πυρήνα, το ηλεκτρόνιο βρίσκεται γύρω από τον πυρήνα. Η κύρια μάζα, όπως θα δούμε αργότερα, του ενός ατόμου βρίσκεται σε ποσοστό 99,9% μέσα στον πυρήνα του, όπου βρίσκουμε τα πρωτόνια και τα νετρόνια. Το πρωτόνιο είναι φορτισμένο με το ίδιο φορτίο που έχει το φορτίο του ηλεκτρονίου και έχει μάζα 2.000 φορές μεγαλύτερη από τη μάζα του ηλεκτρονίου, και γι' αυτό θα δούμε κατά τις διάφορες τεχνικές φόρτισης κυρίως μετακινούνται ηλεκτρόνια, μια και είναι πιο ευκίνητα να μετακινηθούν. Το φορτίο του νετρονίου είναι 0 και το φορτίο του ηλεκτρονίου, όπως είπαμε, είναι μείον 1,6 επί 10 στη μείον 19 κουλόμπ, με μια
με μάζα 9,1 επί 10 στη μείον 27 χιλιόγραμμα. Ο αριθμός, τα άτομα χαρακτηρίζονται από τον ατομικό τους αριθμό, που είναι ο αριθμός των πρωτονίων στον πυρήνα του ατόμου. Ένα άλλο χαρακτηριστικό του φορτίου είναι η διατήρησή του. Είναι μία από τις αρχές διατήρησης. Ένα φορτίο, όταν δημιουργείται σε ένα χώρο, το αντίθετο φορτίο δημιουργείται σε έναν άλλο χώρο. Επομένως, το φορτίο σε ένα κλειστό σύστημα διατηρείται. Στην ηλεκτρονική, κύρια έκφραση, ένας νόμος που εκφράζει αυτή τη διατήρηση του φορτίου είναι ο πρώτος κανόνας του Κίρκοφ, όπου ο αριθμός των φορτίων αναμονάδα χρόνου που εισέρχεται σε έναν κόμβο είναι ο ίδιος αναμονάδα χρόνου που εξέρχεται από αυτόν τον κόμβο. Αυτό είναι κύρια συνέπεια της αρχής διατήρησης του φορτίου. Θα δούμε αργότερα, όταν θα μιλήσουμε για το ηλεκτρικό πεδίο, ότι κύριο επίσης ένα άλλο αποτέλεσμα της διατήρησης του φορτίου είναι η αρχή διατήρησης των ηλεκτρικών δυναμικών γραμμών. Επομένως, το ολικό φορτίο σε μια κλειστή περιοχή παραμένει σταθερό. Για να πάρουμε μια τάξη μεγέθους, το 1 κουλόμ πόσα ηλεκτρόνια περιέχει, άμα κάνουμε τις πράξεις θα δούμε ότι περιέχει περίπου 6,25 επί 10 στη 18 ηλεκτρόνια. Εδώ βλέπουμε τον περιοδικό πίνακα, ο οποίος συντάσσεται επίσης και ως συνάρτηση του ατομικού αριθμού, δηλαδή τον αριθμό των πρωτονίων μέσα στον πυρήνα του ατόμου. Μία άλλη ιδιότητα αναφορικά με το φορτίο είναι η εξής. Το φορτίο ενός ατόμου, το ένα άτομο είναι ηλεκτρικά ουδέτερο. Υπάρχουν όμως αντιδράσεις, διαδικασίες μέσω των οποίων μπορούμε να αφαιρέσουμε ηλεκτρόνια ή να προσθέσουμε ηλεκτρόνια σε ένα ηλεκτρικά ουδέτερο άτομο. Εδώ βλέπουμε την περίπτωση του λιθίου, που από αρχικά ηλεκτρικά ουδέτερο, αν κερδίσει 2 ηλεκτρόνια, μετατρέπεται στο ιόν του λιθίου, ενώ αν χάσει ένα ηλεκτρόνιο μετατρέπεται στο θετικό ιόν του λιθίου. Όπως είπαμε, το 99,9 της μάζας του ατόμου βρίσκεται μέσα στον πυρήνα του, όπου υπάρχουν τα νετρόνια και τα πρωτόνια. Η αλλαγή του αριθμού των νετρονίων δημιουργεί τα διάφορα ισότοπα των ατόμων, και βλέπουμε εδώ πέρα το ίδιο παράδειγμα με πώς πηγαίνουμε από ένα ηλεκτρικά ουδέτερο άτομο σε ένα ιόν θετικό ή αρνητικό με τη μετατόπιση ηλεκτρονίων. Τώρα, εφόσον τα άτομα είναι ηλεκτρικά ουδέτερα, πώς αποκτούν φορτίο? Ένας τρόπος είναι μέσω της τριβής. Μέσω της τριβής δύο διαφορετικών υλικών διαφορετικής ηλεκτρονητικότητας. Η ηλεκτρονητικότητα είναι η τάση να προσελκύουν ηλεκτρόνια. Επομένως, τα διάφορα άτομα, ανάλογα με τη χημική του σύσταση, έχουν διαφορετική ηλεκτρονητικότητα. Δηλαδή, θέλουν περισσότερο ή λιγότερο να τραβήξουν αρνητικά φορτία. Στην περίπτωση τώρα, το πρώτο παράδειγμα που βλέπουμε εδώ είναι ότι έχουμε δύο αρχικά ουδέτερες πλαστικές ράβδους, οι οποίες όταν τις τρίψουμε με ένα άλλο υλικό που είναι η γούνα, τότε λόγω ότι το πλαστικό είναι πιο ηλεκτρονητικό από τη γούνα, τότε οι ράβδοι αποκτούν αρνητικό φορτίο. Δηλαδή οι φορτία μετακινούνται από τη γούνα προς την πλαστική ράβδο και φορτίζουν την πλαστική ράβδο με αρνητικό φορτίο. Αν αυτή τη διαδικασία την κάνουμε σε δύο διαφορετικές πλαστικές ράβδους, αν τις προσεγγίσουμε μετά την τριβή τους μετά την τριβή τους από τη γούνα, τότε λόγω του ίδιου φορτίου οι δύο ράβδοι παρατηρούμε ότι αποθούν. Εδώ να επαναλάβουμε, και νομίζω ότι είναι γνωστό και από το Λύκειο, ότι όταν έχουμε δύο ομώνυμα φορτισμένα φορτία, δύο ομώνυμα φορτισμένα σώματα, αυτά αποθούνται, ενώ θα δούμε αργότερα ότι είναι ετερόνυμα φορτισμένα, όταν έχουμε δύο ετερόνυμα φορτισμένα σώματα, αυτά έλκονται. Ένα άλλο παράδειγμα είναι όταν έχουμε γυάλινες ράβδους, αρχικά ηλεκτρικά ουδέτερες, τις οποίες τις τρίβουμε με ένα άλλο υλικό, το μετάξι. Στην περίπτωση αυτή το μετάξι είναι πιο ηλεκτρονητικό, δηλαδή τραβάει ηλεκτρόνια από τις γυάλινες ράβδους προς το μετάξι μέσω της τριβής η οποία γίνεται μεταξύ
των γυάλινων ράβδων και του μεταξιού. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα οι γυάλινοι ράβδοι να φορτιστούν θετικά. Επομένως, αν προσεγγίσουμε δύο τέτοιες φορτισμένες ράβδους, θετικά φορτισμένες ράβδους μεταξύ τους, αυτές αποθούνται. Αν τώρα μετά από αυτά τα δύο πειράματα, δηλαδή την τριβή της πλαστικής ράβδου με τη γούνα και της γυάλινης ράβδου με το μετάξι, στην πρώτη περίπτωση έχουμε ως αποτέλεσμα την αρνητικά φορτισμένη πλαστική ράβδο και στη δεύτερη περίπτωση τη θετικά φορτισμένη γυάλινη ράβδο. Αυτές οι δύο, μία γυάλινη ράβδος προσεγγίσει μια αρνητικά φορτισμένη πλαστική ράβδο, τότε αυτές οι δύο έλκονται, γιατί είναι ετερόνυμα φορτισμένες, με αποτέλεσμα αυτό που βλέπουμε είναι τα ετερόνυμα φορτισμένα σώματα έλκονται, ενώ τα ομώνυμα φορτισμένα σώματα αποθούνται. Είπαμε προηγουμένως ότι η τριβή διαφορετικών σωμάτων έχει ως ένα αποτέλεσμα τη μεταφορά ηλεκτρονίων από το ένα σώμα στο άλλο, και από ποιο σώμα σε ποιο σώμα μεταφέρονται αυτά τα ηλεκτρόνια μας βοηθάει αυτός εδώ ο πίνακας, που δείχνει την κατατάσσετα στοιχεία ανάλογα με την ηλεκτροαρνητικότητά τους. Και βλέπουμε πως κινούμαστε προς τα κάτω, η ηλεκτροαρνητικότητα αυξάνει. Όταν κινούμαστε προς τα πάνω, η ηλεκτροθετικότητα μεγαλώνει. Επομένως, μπορούμε να συμπεράνουμε το τι συμβαίνει. Για παράδειγμα, στην πρώτη περίπτωση που έχουμε μια πλαστική ράβδο, δηλαδή έχουμε το PET, το υλικό το οποίο χρησιμοποιούμε στην περίπτωση αυτή, μπορούμε να πούμε ο πολυεστέρας. Έτσι, ο πολυεστέρας βλέπουμε εδώ πέρα πολύ ηλεκτροθετικός, αλλά λιγότερο ηλεκτροθετικός από την γούνα. Επομένως, η γούνα θέλει να τραβάει πολύ περισσότερο θετικά φορτία ή να δίνει στην πιο ηλεκτρονική πλαστική ράβδο τα φορτία της, και γι' αυτό το λόγο αρνητικά φορτία μεταφέρονται από τη γούνα προς την πλαστική ράβδο, με αποτέλεσμα η πλαστική ράβδος να φορτιστεί αρνητικά, ενώ η γούνα να φορτιστεί θετικά. Έτσι, χρησιμοποιώντας λοιπόν αυτήν εδώ τον πίνακα, μπορούμε να εξηγήσουμε όταν υπάρξει τριβή μεταξύ δύο διαφορετικών σωμάτων, προς τα που θα μεταφερθούν τα ηλεκτρόνια. Ένα άλλο χαρακτηριστικό, το οποίο είναι γνωστό στην ηλεκτρονική, έχει να κάνει με το πόσο εύκολα κινούνται μέσα στα σώματα τα φορτία. Υπάρχουν σώματα τα οποία τα φορτία κινούνται πολύ εύκολα και ονομάζονται αγωγή. Υπάρχουν όμως σώματα που τα φορτία δεν κινούνται καθόλου μέσα τους, και τα σώματα αυτά ονομάζονται μονοτές. Υπάρχει και μια τρίτη κατηγορία, η ημιαγωγή, που αρχικά είναι μονοτές, αλλά μπορούμε με χημικό ή με άλλους τρόπους, οπτικούς τρόπους, να αλλάξουμε τη χημική τους, να αλλάξουμε τις ηλεκτρικές τους ιδιότητες, και έτσι να μπορούμε από μονοτές, που είναι η ενδογενής ημιαγωγή, να τα κάνουμε πρόσμιξη ξένων άλλων ατόμων από τον αρχικό τους κρίσταλο, και να τους μετατρέψουμε σε αγωγούς, είτε αγωγούς θετικών φορτίων, είτε αγωγούς αρνητικών φορτίων, είτε αγωγούς θετικών φορτίων, δηλαδή κενών θέσεων αρνητικών φορτίων. Και έτσι έχουμε τους ημιαγωγούς τύπου N ή τους ημιαγωγούς τύπου P. Αυτός είναι ο λόγος που στην βιομηχανία και στην τεχνολογία η ημιαγωγή είναι τα πιο αλκυστικά υλικά, διότι μπορούμε με πολύ ελεγχόμενο τρόπο εμείς να καθορίσουμε τις ηλεκτρικές τους ιδιότητες. Ένα παράδειγμα εδώ καλού αγωγού είναι, το βλέπουμε στο παρακάτω παράδειγμα, στην εικόνα Α. Βλέπουμε ότι έχουμε μια αρχικά φορτισμένη, αρχικά ηλεκτρικά ουδέτερη μεταλλική ράβδος, η οποία ενώνεται σε αυτό το στήριγμα με μια μονοτική ίνα, δηλαδή αυτός είναι ένας μονοτής, δεν μπορούν να μετακινηθούν φορτία κατά αυτή τη διαδρομή. Συνδέουμε με ένα χάλκινο σύρμα, ο χαλκός είναι πολύ καλός αγωγός, με μια αρχικά φορτισμένη μεταλλική ράβδος. Επειδή το χάλκινο σύρμα τώρα είναι αγωγός, φορτία από την μεταλλική ράβδο θα κινηθούν μέσω αυτής της διαδρομής προς τη μεταλλική σφαίρα. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα ότι όταν βγάλουμε αυτή τη σύνδεση του χαλκινού σύρματος μεταξύ της μεταλλικής σφαίρας και της φορτισμένης μεταλλικής ράβδου, τότε έχουμε δύο ηλεκτρικά φορτισμένα σώματα, και μάλιστα δύο
αρνητικά φορτισμένα σώματα, που έχει σαν αποτέλεσμα την άποση. Αυτά τα δύο σώματα να αποθούνται μεταξύ τους, γιατί είναι ομώνυμα φορτισμένα. Αν τώρα όμως στην περιοχή του χώρου φέρνουμε μια γυάλινη ράβδο, την οποία έχουμε φορτίσει μέσω, όπως ήταν προηγουμένως, μέσω τριβής, τότε αυτά τα δύο ηλεκτρικά φορτισμένα σώματα είναι ετερόνυμα φορτισμένα, με αποτέλεσμα να έλκονται. Ένας άλλος τρόπος φόρτισης ενός σώματος είναι μέσω επαγωγής και όχι μέσω τριβής. Επομένως, αρχικά έχουμε μια ηλεκτρικά ουδέτερη μεταλλική σφαίρα. Η μεταλλική σφαίρα έχει το χαρακτηριστικό ότι είναι αγωγός, άρα μετακινούνται τα φορτία μέσα στην μεταλλική σφαίρα. Αν στην περιοχή της μεταλλικής σφαίρας φέρνουμε μια αρνητικά φορτισμένη ράβδο, την οποία την έχουμε φορτίσει αρνητικά μέσω τριβής, τότε λόγω της μετακίνησης των φορτίων μέσα στην μεταλλική σφαίρα, θετικά φορτία θα κινηθούν προς την επιφάνεια που είναι πιο κοντά στην αρνητικά φορτισμένη ράβδο, ενώ αρνητικά φορτία θα κινηθούν προς την αντίθετη κατεύθυνση. Αν τώρα συνδέσουμε τη μεταλλική σφαίρα στην κατάσταση που βρίσκεται εδώ με την γη, μέσω ενός αγώγιμου σύρματος, τότε λόγω του ότι η γη είναι μια τεράστια αποθήκη αρνητικών φορτίων, αρνητικά φορτία θα κινηθούν μέσω αυτής της αγώγιμης διαδρομής και θα αποθηκευτούν στη γη. Αφαιρούμε λοιπόν τη γείωση μετά και έχει ως αποτέλεσμα μέσα στη μεταλλική σφαίρα να παραμείνουν μόνο τα θετικά φορτία. Αν απομακρυνθεί και η αρνητικά φορτισμένη ράβδος από την περιοχή κοντά στην μεταλλική σφαίρα, τότε τα θετικά φορτία θα επαναπροσδιορίσουν τη θέση τους, θα κινηθούν σε όλη την επιφάνεια, σε όλο τον όγκο της σφαίρας και θα έχουμε αυτήν εδώ την κατανομή, δηλαδή τη δημιουργία επίσης θετικά φορτισμένης σφαίρας. Η φόρτιση εξαπαγωγής μπορεί να την παρατηρήσουμε επίσης και σε μονοτικά υλικά. Δηλαδή υλικά που αρχικά λέμε ότι τα φορτία δεν μπορούν να μετακινηθούν. Αλλά εάν έχουμε ένα αρχικά φορτισμένο σώμα, παραδείγματος χάρη τη χτένα μας, η οποία έχει φορτιστεί μέσω τριβής με τα μαλλιά μας, τότε η αρνητικά φορτισμένη χτένα τι θα κάνει? Βλέπουμε ότι μπορεί να έλκει ηλεκτρικά ουδέτερο κομμάτια χαρτιού. Πώς γίνεται αυτό? Η αρνητικά φορτισμένη σφαίρα επάγει φορτία στην εξωτερική επιφάνεια του χαρτιού, ετερόνυμα φορτία, άρα θετικό φορτίο επάγεται σε αυτή την επιφάνεια. Επομένως υπάρξει έλξη μεταξύ της αρνητικά φορτισμένης χτένας με τα φορτία αυτά και έτσι έλκει τα κομμάτια χαρτιού η χτένα μας. Τα φορτία αυτά εδώ που δεν μετακινούνται ελεύθερα μέσα σε όλο τον όγκο του χαρτιού, μια και το χαρτί είναι μονοτής, αλλά δημιουργούνται, όπως βλέπετε εδώ, ζεύγη θετικού με αρνητικό φορτίο. Το ζεύγος αυτό θετικού και αρνητικού φορτίου ονομάζεται ηλεκτρικό δίπολο. Είναι μια μικρή μετατόπιση ανάμεσα στο θετικό και το αρνητικό φορτίο ενός ατόμου, ενός μονοτικού υλικού. Αυτή η μετατόπιση είναι της τάξης των 10⁻11, 10⁻10 μέτρων και αυτό ονομάζεται ηλεκτρικό δίπολο, που έχει πολύ μεγάλες τεχνολογικές εφαρμογές πέραν του παραδείγματος εδώ, πώς μπορεί να υπάρξει έλξη μεταξύ ή να επαχθούν φορτία μεταξύ και δύο μονοτικών υλικών ή μεταξύ ενός αρνητικά φορτισμένου υλικού και ενός μονοτή. Τεχνολογικό παράδειγμα αυτής της παράδειγμα τεχνολογικό της ηλεκτροστατικής είναι εδώ πέρα η μεταλλική βαφή, η διαδικασία ηλεκτροστατικής βαφής όπως λέγεται, όπου βλέπουμε εδώ ότι έχουμε το μεταλλικό αντικείμενο, την πόρτα του αυτοκινήτου, την έχουμε γειώσει έτσι ώστε οι αρνητικοί φορείς, τα αρνητικά φορτία της πόρτας να μετακινηθούν προς τη γη. Ψεκάζουμε με αρνητικά φορτισμένα σταγονίδια βαφής, τα οποία έλκονται και κάθονται πάνω στην πόρτα λόγω της έλξης μεταξύ των θετικών φορτίων της πόρτας και των αρνητικών φορτισμένων σταγονιδίων της βαφής.
Μιλήσαμε για το φορτίο, είπαμε ότι το φορτίο μπορεί να παίρνει δύο τιμές ενός σώματος, είτε θετικές τιμές είτε αρνητικές τιμές. Αυτές οι τιμές είναι εκβαντισμένες, δηλαδή είναι ακέραια πολλαπλάσια μιας ελάχιστης τιμής που είναι το φορτίο του ηλεκτρονίου. Είπαμε ότι δύο ετερόνυμα φορτία έλκονται, δύο ομώνυμα φορτία αποθούνται. Επομένως, αυτή η έλξη ή η άποση χαρακτηρίζεται από μία δύναμη. Η δύναμη αυτή, το μέτρο αυτής της δύναμης και από τι εξαρτάται μελετήθηκαν πειραματικά πρώτη φορά από τον Γάλλο φυσικό Κουλόμπ, ο οποίος έδειξε ότι η δύναμη Κουλόμπ, η δύναμη μεταξύ δύο στοιχειωδών φορτίων, εξαρτάται από το μέτρο, από το γινόμενο της απόλυτης τιμής του μέτρου αυτών των δύο φορτίων Q1 και Q2, είναι αντιστρόφως ανάλογη του τετραγώνου της απόστασης, άρα η δύναμη αυτή εξασθενεί καθώς τα φορτία Q1 και Q2 απομακρύνονται ή αυξάνει καθώς τα δύο φορτία Q1 και Q2 προσεγγίζουν το ένα το άλλο. Επίσης εξαρτάται από το υλικό μέσα στο οποίο βρίσκονται τα φορτία. Στη συγκεκριμένη περίπτωση τα δύο φορτία Q1 και Q2 βρίσκονται μέσα στο κενό ή μέσα στον αέρα που προσεγγίζει πολύ καλά το κενό. Επομένως υπάρχει εδώ η ηλεκτρική σταθερά, η διελεκτρική σταθερά του κενού. Αυτή εδώ το 1 δια 4 πι ε0 είναι μια σταθερά η οποία λέγεται σταθερά Coulomb και παίρνει μια συγκεκριμένη τιμή για το κενό, την οποία θα δούμε στη συνέχεια. Επομένως, ο νόμος του Coulomb μας λέει ότι το μέτρο της ηλεκτρικής δύναμης μεταξύ δύο σημειακών, επαναλαμβάνω, δύο σημειακών ηλεκτρικών φορτίων είναι ευθέως ανάλογο του γινωμένου των φορτίων Q1 και Q2 και αντιστρόφως ανάλογο του τετραγώνου της απόστασης. Η δύναμη αυτή είναι πάντα πάνω στην ευθεία που ενώνει τα δύο φορτία. Αυτή είναι λοιπόν η διεύθυνσή της. Βρίσκεται πάντα ανάμεσα στα φορτία Q1 και Q2, τα δύο σημειακά φορτία. Τώρα, η δύναμη αυτή είναι αποστική, δηλαδή βλέπετε εδώ η δύναμη από το φορτίο 1 στο φορτίο 2, όταν τα δύο φορτία είναι ομώνυμα φορτισμένα, το ξέρουμε αυτό. Βλέπετε ότι η δύναμη αυτή είναι πάνω στην ευθεία που ενώνει τα φορτία Q1 και Q2. Βλέπουμε εδώ, άρα είναι η απόσταση μεταξύ των φορτίων Q1 και Q2. Ή είναι ελκτική, βλέπετε ότι η δύναμη που ασκεί το 1 στο 2 είναι ελκτική, είναι η δύναμη του 1 προς το 2, άρα το 2 έλκεται προς το φορτίο 1, στην περίπτωση που είναι ετερόνυμα φορτισμένα. Η σταθερά Coulomb, το 1 δια 4 πι ε0, δηλαδή το K, παίρνει μια τιμή 9 επί 10 στην 9η νιούτον επί μέτρο τετράγωνο ανά Coulomb τετράγωνο. Και η τιμή αυτή είναι για το κενό. Έτσι, όταν είμαστε σε ένα οποιοδήποτε άλλο υλικό, η διελεκτρική σταθερά του κενού αντικαθίσταται από την διελεκτρική σταθερά του υλικού το οποίο βρίσκονται τα δύο φορτία. Εδώ βλέπουμε ένα άλλο παράδειγμα της διεύθυνσης των δυνάμεων όταν έχουμε ετερόνυμα φορτία, ετερόνυμα φορτία ή ομώνυμα φορτία. Στην περίπτωση των ομώνυμων φορτίων αποθούνται. Το χαρακτηριστικό εδώ είναι ότι βλέπετε ότι όταν το φορτίο 1 ασκεί μια δύναμη στο φορτίο 2 και το 2 ασκεί μια δύναμη στο 1. Και μάλιστα η δύναμη που ασκεί το 2 στο 1 είναι ίσου μέτρου και αντίθετης φοράς από αυτή που ασκεί το 1 στο 2. Επομένως βλέπουμε εδώ την εφαρμογή του τρίτου νόμου του Νεύτωνα της δράσης αντίδρασης. Ο νόμος του Coulomb μας βάζει ένα περιορισμό και μας λέει ότι μπορούμε να υπολογίσουμε με βάση αυτόν τον πειραματικό νόμο τη δύναμη που ασκείται μεταξύ δύο σημειακών φορτίων. Τι συμβαίνει όμως στην περίπτωση που έχουμε τρία σημειακά φορτία? Δεν υπάρχει πρόβλημα και χρησιμοποιώντας την αρχή της επαλληλίας, δηλαδή της πρόσθεσης διανυσμάτων, η δύναμη είναι ένα διασματικό μέγεθος, μπορούμε να υπολογίσουμε τη δύναμη σε ένα τρίτο φορτίο Q3 που έχει έρθει στην περιοχή, στην περιοχή των Q1 και Q2. Και τι κάνουμε? Υπολογίζουμε μέσω του νόμου του Coulomb τη δύναμη Coulomb ανάμεσα στο 1 και στο 3 και τη βλέπετε είναι η δύναμη F1-3 και μάλιστα είναι πάνω στην ευθεία που βρίσκονται τα Q1 και Q3. Είναι μια αποστική δύναμη γιατί τα Q1 και Q3 είναι ομώνυμα φορτισμένα, άρα να το πρώτο διάνυσμα. Τώρα υπολογίζουμε στη συνέχεια πάνω στο Q3 την δύναμη Coulomb που ασκεί το Q2. Βλέπουμε ότι η δύναμη αυτή βρίσκεται πάνω στην ευθεία που ενώνει το Q2 και το Q3 και μάλιστα είναι ελκτική προς το Q2, τη δύναμη του 2 προς το 3. Για ποιο λόγο? Διότι αυτά τα φορτία είναι ετερόνυμα.
Άρα έχουμε ένα διάνυσμα, δύο διανύσματα, κανόνα του παραλληλογράμμου, όπως ξέρουμε από το μάθημα το pre-calculus ή από τα μαθηματικά 1 ή από το Λύκειο, και έτσι υπολογίζουμε την ολική δύναμη, η οποία είναι αποτέλεσμα του διανυσματικού αθροίσματος της 1,3, της δύναμης του 1 στο 3 και του 2,3, της δύναμης του 2 στο 3. Έτσι μπορούμε να υπολογίσουμε τη δύναμη που ασκούνται και να φέρουμε από μια οποιαδήποτε κατανομή. Εδώ η κατανομή μας είναι πολύ απλή, είναι 2 φορτία προς ένα οποιοδήποτε φορτίο. Έτσι, χρησιμοποιώντας την αρχή της επαλληλίας ή αλλιώς της υπέρθεσης, μπορούμε να υπολογίσουμε οποιαδήποτε δύναμη που ασκεί μια κατανομή φορτίων σε ένα δοκιμαστικό φορτίο. Ένα άλλο μέγεθος το οποίο χαρακτηρίζει το ηλεκτροστατικό μας πεδίο, δηλαδή το πεδίο, την περιοχή του χώρου που δημιουργείται γύρω από ένα σημειακό ακίνητο φορτίο ή μια κατανομή ακίνητων φορτίων, είναι η έννοια της έντασης του ηλεκτροστατικού πεδίου ή της έντασης του ηλεκτρικού πεδίου. Και η ένταση του ηλεκτρικού πεδίου είναι η δύναμη αναμονάδα φορτίου που ασκείται σε ένα δοκιμαστικό φορτίο που φέρνουμε σε ένα χώρο, το οποίο χαρακτηρίζεται ως ηλεκτρικό πεδίο. Ποιος δημιουργεί το ηλεκτρικό πεδίο? Το φορτίο πηγή. Επομένως έχουμε το φορτίο πηγή, το οποίο δημιουργεί γύρω του μια περιοχή η οποία έχει κάποιο χαρακτηριστικό. Ποιο είναι το χαρακτηριστικό? Αν φέρεις οποιοδήποτε φορτίο μέσα σε αυτή την περιοχή, ένα δοκιμαστικό φορτίο Q, όπως αυτό εδώ, αυτό είναι το δοκιμαστικό φορτίο, έτσι τότε πάνω σε αυτό το δοκιμαστικό φορτίο θα αλληλεπιδράσει με το φορτίο πηγή, και αυτή η αλληλεπίδραση θα έχει τη μορφή αυτής της δύναμης, που είναι η δύναμη Coulomb, η δύναμη ανάμεσα σε δύο σημειακά φορτία. Η ύπαρξη του ηλεκτρικού πεδίου έτσι υπάρχει λόγω της πηγής του. Άρα ανεξάρτητα αν εγώ φέρω ένα δοκιμαστικό φορτίο Q μικρό ή όχι, το πεδίο υπάρχει. Το δοκιμαστικό φορτίο Q μικρό το φέρνω για να διαπιστώσω την ύπαρξη του πεδίου. Αντίστοιχο με το ηλεκτρικό πεδίο είναι το βαρυτικό πεδίο, το οποίο είναι η δύναμη ανά μονάδα μάζας. Εδώ είναι η δύναμη ανά μονάδα φορτίου. Επομένως είπαμε εδώ ότι η δύναμη F είναι η δύναμη Coulomb. Επομένως, αν το Q1 είναι το φορτίο πηγή και Q2 είναι το δοκιμαστικό φορτίο, αν κάνουμε την αντικατάσταση, αυτό που βλέπουμε είναι το εξής. Είναι αυτό εδώ, είναι πόσο είναι η ένταση του ηλεκτρικού πεδίου που δημιουργεί το φορτίο πηγή Q στο χώρο. Άρα αντικαθιστούμε εδώ, είναι η δύναμη του Q μεγάλο προς το Q μικρό, αντικαθιστούμε το νόμο του Coulomb και καταλήγουμε σε αυτήν τη θεμελιώδη έκφραση που είναι η περιγραφή της έντασης του ηλεκτρικού πεδίου που δημιουργεί το σημειακό φορτίο Q μεγάλο. Εδώ είναι το Q μεγάλο που είναι η πηγή, άρα το ηλεκτρικό πεδίο υπάρχει λόγω της πηγής του, έτσι, είναι κάτι που το περιμένουμε, και όχι του δοκιμαστικού φορτίου, το οποίο το βάζουμε για να διαπιστώσουμε την ύπαρξη του ηλεκτροστατικού πεδίου, και βλέπουμε ότι η ένταση του ηλεκτρικού πεδίου μειώνεται με το τετράγωνο της απόστασης από την πηγή Q. Επίσης βλέπουμε ότι το ηλεκτρικό πεδίο εδώ το βλέπετε εδώ με το διάνυσμα αυτό, έχει την ίδια κατεύθυνση με τη δύναμη Coulomb που ασκεί το Q προς το σημειακό φορτίο Q όταν τα δύο φορτία είναι ομώνυμα. Στην συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε θετικό και θετικό δοκιμαστικό φορτίο, και μονάδα μέτρησης της έντασης του ηλεκτρικού πεδίου είναι το Νιούτον ανά Coulomb. Εδώ βλέπουμε τι συμβαίνει με τη δημιουργία του ηλεκτρικού πεδίου. Επαναλαμβάνω, το ηλεκτρικό πεδίο υπάρχει στην περιοχή εδώ, στην περιοχή P, λόγω της πηγής. Όταν φέρουμε δοκιμαστικό φορτίο, τότε επειδή θα ασκηθεί μια αποστική δύναμη στο δοκιμαστικό φορτίο, λέμε εδώ υπάρχει ένα ηλεκτρικό πεδίο. Το ηλεκτρικό πεδίο δεν περιγράφεται μονάχα από την έντασή του, αλλά μπορούμε να το αναπαραστήσουμε και στο χαρτί με κάποιες φανταστικές κατασκευές, οι οποίες είναι ηλεκτρικές δυναμικές γραμμές. Οι ηλεκτρικές δυναμικές γραμμές είναι γραμμές οι οποίες ξεκινούν από ένα θετικό φορτίο και καταλήγουν σε ένα αρνητικό φορτίο. Είναι κάτι που το περιμένουμε, διότι διατηρείται το φορτίο. Επομένως οι δυναμικές γραμμές δεν μπορούν να χάνονται.
Άρα από εκεί που όσοι ξεκινούν από ένα θετικό φορτίο, τόσοι καταλήγουν σε ένα αρνητικό φορτίο. Έχουν τις εξής ιδιότητες. Η ένταση ε του ηλεκτρικού πεδίου είναι πάντα εφαπτώμενη πάνω σε αυτές τις γραμμές. Βλέπετε εδώ πέρα ότι το διάνυσμα της έντασης του ηλεκτρικού πεδίου είναι πάντα εφαπτώμενο. Άρα οι δυναμικές γραμμές δείχνουν και την κατεύθυνση του ηλεκτρικού πεδίου. Δεύτερη ιδιότητα είναι ότι ποτέ δύο ηλεκτρικές δυναμικές γραμμές δεν τέμνονται. Τρίτη ιδιότητα είναι ότι οι ηλεκτρικές δυναμικές γραμμές εκκινούν από ένα θετικό φορτίο και καταλήγουν σε ένα αρνητικό φορτίο. Τέταρτη ιδιότητα είναι ότι ο αριθμός των ηλεκτρικών δυναμικών γραμμών που ξεκινούν από ένα φορτίο ή καταλήγουν σε ένα αρνητικό φορτίο είναι ανάλογο του μέτρου του φορτίου. Δηλαδή, αν εδώ έχω ένα φορτίο συν Q και κινούν δύο γραμμές, για παράδειγμα, και τότε όταν έχω ένα φορτίο, όταν αυτό το φορτίο το κάνω 2Q, τότε θα φεύγουν 4 γραμμές. Αν κάνω αυτό το φορτίο συν 3Q, θα φεύγουν 6 γραμμές. Επομένως, καταλαβαίνουμε ότι είναι αυτό που είπαμε προηγουμένως, ότι ο αριθμός των ηλεκτρικών δυναμικών γραμμών εξαρτώνται από το μέτρο του φορτίου πηγή. Μονάδα μέτρησης είναι το Newton με Coulomb. Αυτό είναι εύκολο να το διαπιστώσουμε, γιατί η δύναμη μετριέται σε Newton, το φορτίο Q, το δοκιμαστικό φορτίο Q μετριέται σε Coulomb, άρα είναι Newton ανά Coulomb. Εδώ βλέπουμε ξανά την ανάλυση και βλέπουμε ποια είναι η έκφραση της τιμής του ηλεκτρικού πεδίου σημειακού φορτίου πηγής Q. Αυτό είναι το φορτίο πηγής, ενώ εδώ πέρα βλέπουμε ως σημειακό φορτίο σημειώνουμε το Q0. Στο προηγούμενο παράδειγμα είχαμε Q κεφαλαίο Q μικρό. Αυτό που θέλω να ξεκαθαρίσετε εσείς είναι ότι το ηλεκτρικό πεδίο, η τιμή του ηλεκτρικού πεδίου, πόσο δυνατό ηλεκτρικό πεδίο έχω, εξαρτάται μόνο από την πηγή του και όχι από το δοκιμαστικό φορτίο. Το Q0 το βάζουμε για να διαπιστώσουμε την ύπαρξη του ηλεκτρικού πεδίου. Και πώς το διαπιστώνουμε? Με μια δύναμη που ασκείται από το φορτίο πηγής στο δοκιμαστικό φορτίο Q0. Εδώ που τα δύο φορτία είναι θετικά, έτσι, το σημειακό φορτίο, εκτός αν το λέει η άσκηση, πάντα το θεωρώ θετικό φορτίο. Έχουμε θετικό φορτίο πηγή, θετικό φορτίο ως σημειακό φορτίο. Βλέπουμε ότι οι δυναμικές γραμμές ξεκινούν από το θετικό φορτίο και ξέρουμε από τις ιδιότητες των ηλεκτρικών δυναμικών γραμμών ότι η ένταση ε του ηλεκτρικού πεδίου που δημιουργεί η πηγή είναι πάντα εφαπτώμενες στις δυναμικές γραμμές, άρα και οι δυναμικές γραμμές θα φεύγουν από την πηγή. Βλέπουμε επίσης ότι η δύναμη Coulomb εδώ είναι επίσης αποστική, άρα βλέπουμε ότι όταν τα δύο φορτία είναι ομώνυμα, τότε η ένταση του ηλεκτρικού πεδίου και η δύναμη Coulomb έχουν την ίδια φορά. Στην περίπτωση εδώ που έχουμε αρνητικό φορτίο και εδώ έχουμε Q0, το οποίο θεωρώ θετικό σημειακό φορτίο, οι δυναμικές γραμμές καταλήγουν σε ένα αρνητικό φορτίο, άρα βλέπετε η ένταση του ηλεκτρικού πεδίου πάει προς την πηγή, που είναι το αρνητικό φορτίο, και στην περίπτωση αυτή η δύναμη θα είναι ελκτική. Έτσι, θα είναι ελκτική. Άρα βλέπουμε σε αυτή την περίπτωση ότι η δύναμη Coulomb με το ηλεκτρικό πεδίο επίσης έχουν την ίδια κατεύθυνση. Επίσης, ένα άλλο χαρακτηριστικό που βλέπουμε εδώ είναι ότι το διάνυσμα της έντασης του ηλεκτρικού πεδίου, εδώ είναι οι ηλεκτρικές δυναμικές, μεγαλώνει καθώς πλησιάζουμε την πηγή. Γιατί μεγαλώνει? Γιατί αυξάνει το πλάτος της έντασης του ηλεκτρικού πεδίου, μια και το πλάτος της έντασης του ηλεκτρικού πεδίου μεγαλώνει καθώς μικραίνει η απόσταση από την πηγή. Άρα εδώ, καθώς πλησιάζουμε την πηγή, που είναι το μείον Q, αυξάνει η ένταση του ηλεκτρικού πεδίου. Οι ηλεκτρικές δυναμικές γραμμές τις βλέπουμε εδώ πέρα και για ζεύγος θετικού και αρνητικού φορτίου πώς κινούνται, και βλέπουμε ότι είναι είτε ευθείες γραμμές είτε μπορεί να είναι καμπύλες γραμμές. Χαρακτηριστικό είναι ότι το διάνυσμα της έντασης του ηλεκτρικού πεδίου σε οποιοδήποτε σημείο είναι εφαπτώμενο των ηλεκτρικών δυναμικών γραμμών. Με τον ίδιο τρόπο που υπολογίσαμε, χρησιμοποιώντας την αρχή της επαλληλίας, μπορούμε να υπολογίσουμε τη δύναμη, τη συνολική δύναμη που ασκείται σε ένα δοκιμαστικό φορτίο από μια κατανομή φορτίων, μπορούμε να υπολογίσουμε το ολικό ηλεκτρικό πεδίο σε ένα σημείο του χώρου. Αυτό που κάνουμε είναι να θρήσουμε διανυσματικά τα ηλεκτρικά πεδία που δημιουργούν οι διάφορες πηγές της κατανομής μας. Το βλέπουμε εδώ.
Στην περίπτωση τώρα που η κατανομή είναι συνεχής, δηλαδή δεν μπορούμε να διακρίνουμε τα φορτία, στην περίπτωση αυτή εδώ μπορούμε να διακρίνουμε τα φορτία, έχουμε διακριτή κατανομή. Όταν η απόσταση μεταξύ των φορτίων γίνει πολύ μικρή, λέμε ότι έχουμε συνεχή κατανομή. Επομένως εδώ έχουμε την κατανομή μας. Μπορούμε με βάση την αρχή της επαλληλίας να υπολογίσουμε το συνολικό ηλεκτρικό πεδίο στο σημείο ρ που μας ζητάει η άσκηση. Τι κάνουμε? Αθροίζουμε άπειρους προσθεταίους. Έτσι, γιατί θεωρούμε ότι εδώ πέρα έχουμε πολύ μεγάλο αριθμό σημειακών φορτίων DQ. Άρα υπολογίζουμε το ηλεκτρικό πεδίο από τον DQ, από τον DQ και προσθέτουμε διανύσματα. Ο αριθμός των διανύσματων που θα προσθέσουμε θα είναι πολύ μεγάλος. Επομένως, το διακριτό άθροισμα γίνεται συνεχές άθροισμα, δηλαδή ολοκλήρωμα. Και βλέπουμε εδώ πέρα πως παίρνουμε το ολοκλήρωμα του ηλεκτρικού πεδίου του κάθε DQ που δημιουργεί στο σημείο που μας ενδιαφέρει. Στα παθήματα αυτά θα δούμε στην τάξη μέσα λυμμένα παραδείγματα διαφόρων κατανομών, ομοιόμορφων όμως κατανομών, δηλαδή κατανομών που ο λόγος του φορτίου ως προς το μήκος, φορτίου ως προς το επιφάνεια ή φορτίου ως προς τον όγκο παραμένει σταθερός. Και έτσι θα δούμε εδώ πέρα παραδείγματα γραμμικής κατανομής, όπου το φορτίο, το σημειακό έχει καταναμηθεί σε μία ευθεία γραμμή. Εδώ έχουμε περιγράφεται αυτή η κατανομή από τη γραμμική κατανομή λάμδα, δηλαδή το φορτίο ανά μονάδα μήκους, κουλόμπ ανά μέτρο. Θα δούμε αυτά τα παραδείγματα στην τάξη λιμένα. Θα δούμε εδώ πέρα παραδείγματα, ή μπορείτε να τα βρείτε αυτά τα παραδείγματα στο βιβλίο, το οποίο θα πρέπει να δανειστείτε από τη βιβλιοθήκη, αναφορικά με τη φυσική 2. Εδώ βλέπουμε κατανομή πάνω σε δακτύλιο. Επομένως, τι κάνουμε? Χωρίζουμε την κατανομή μας σε σημειακά φορτία και υπολογίζουμε τα διανύσματα της έντασης του ηλεκτρικού πεδίου στο σημείο που μας ενδιαφέρει. Πολλές φορές θα δούμε στα παραδείγματα αυτά γίνονται πολύ πιο απλά, η επίλυση του ολοκλήρωματος γίνεται πολύ πιο απλή λόγω της συμμετρίας του προβλήματος. Και θα δούμε επίσης κατανομές πάνω σε επιφάνεια, που έχουμε την επιφανειακή κατανομή φορτίου σίγμα, Q, δηλαδή που είναι κουλόμπ ανά τετραγωνικό μέτρο, ή πάνω σε έναν όγκο, σε ένα κύλινδρο, κουλόμπ ανά κυβικό, σε σφαίρα, κουλόμπ ανά κυβικό μέτρο. Θα δούμε τα παραδείγματα αναλυτικά στην τάξη πώς επιλύονται, αλλά σας συνιστώ να τα δείτε και λυμμένα πριν κάνουμε τα παραδείγματα στην τάξη και από τα βιβλία. Τέλος, στο τελευταίο μέρος της σημερινής διάλεξης θα μιλήσουμε για τα ηλεκτρικά δίπολα. Τα ηλεκτρικά δίπολα τα συναντήσαμε για πρώτη φορά, το πώς έλκεται ένα φορτισμένο σώμα με ένα μονοτή. Είναι χαρακτηριστικά των μονοτών. Επομένως, όταν ένας μονοτής βρεθεί στην περιοχή ενός εξωτερικού ηλεκτρικού πεδίου ε, τότε αυτό που δημιουργείται είναι το αρνητικό και το θετικό του φορτίο μετατοπίζονται το ένα προς το άλλο, και έτσι δημιουργούνται αυτές εδώ οι ομάδες θετικού φορτίου συν Q και αρνητικού φορτίου μείον Q. Παρατηρείτε ότι το φορτίο είναι το ίδιο, συν Q μείον Q, ηλεκτρικά ουδέτερο το άτομο, όπως τα περιμέναμε. Απλώς υπάρχει αυτή η μετατόπιση κατά μία απόσταση D. Το πόσο μεγάλη είναι αυτή η μετατόπιση D και το πόσο φορτίο Q έχουμε στο θετικό και στο αρνητικό μέρος του ηλεκτρικού διπόλου, έτσι, αυτό εδώ πέρα δεν είναι ελεύθερο φορτίο, αυτά τα φορτία είναι πολύ κοντά το ένα στο άλλο. Το γινόμενο του φορτίου Q του διπόλου επί την απόσταση που μετατοπίζεται στο θετικό και το αρνητικό του φορτίο ονομάζεται ηλεκτρική διπολική ροπή. Η ηλεκτρική διπολική ροπή είναι ένα διάνυσμα το οποίο έχει φορά από το αρνητικό φορτίο του διπόλου προς το θετικό φορτίο του διπόλου, και η πυκνότητα της διπολικής ροπής ως προς τον όγκο, δηλαδή πόσα τέτοια δίπολα δημιουργούνται μέσα σε ένα μονοτικό υλικό όταν βρεθεί μέσα σε εξωτερικό ηλεκτρικό πεδίο, ονομάζεται ηλεκτρική πόλωση. Άρα η ηλεκτρική πόλωση είναι ο αριθμός των διπόλων αναμονάδα όγκου που δημιουργούνται όταν ένα μονοτικό υλικό βρεθεί μέσα σε ένα ηλεκτρικό πεδίο. Τα δίπολα παίζουν πολύ μεγάλη σημασία στη ζωή μας, αλλά και στην τεχνολογία.
Παραδείγματος χάρη στη ζωή μας παίζουν πολύ μεγάλη σημασία, γιατί παράδειγμα ηλεκτρικού διπόλου είναι το νερό, ο οποίος είναι ο καλύτερος διαλύτης. Επομένως, λόγω της δημιουργίας το νερό είναι ένα ηλεκτρικό δίπολο, δηλαδή υπάρχει μια μετατόπιση ανάμεσα στο αρνητικό και το θετικό φορτίο στο μόριό του. Κάνει το νερό έναν διαλύτη. Διαλύτης ο οποίος διαλύει τα ζάχαρα, απελευθερώνει την ενέργεια των ζαχάρων και έτσι μπορούμε να παίρνουμε ενέργεια σαν οργανισμοί. Όπως επίσης παίζει πολύ μεγάλη σημασία η δημιουργία των διπόλων στην τεχνολογία και ιδιαίτερα στα διηλεκτρικά υλικά που είναι μονοτές, οι οποίοι όταν βρεθούν μέσα σε ένα εξωτερικό ηλεκτρικό πεδίο δημιουργούν αυτά τα δίπολα και αυξάνουν έτσι η προσθήκη διηλεκτρικού ανάμεσα στους οπλισμούς ενός πυκνοτή, αυξάνουν τη χωρητικότητά του λόγω αυτής της δημιουργίας των διπόλων. Τώρα, όταν ένα μονοτικό υλικό βρεθεί μέσα σε ένα εξωτερικό ηλεκτρικό πεδίο ε, δύο πράγματα συμβαίνουν. Πρώτον, το θετικό και το αρνητικό φορτίο απομακρύνεται το ένα από το άλλο, έχουμε αυτό το displacement όπως λέμε, κατά απόσταση d, και ταυτόχρονα λόγω της δύναμης Coulomb, βλέπετε έχουμε ένα εξωτερικό ηλεκτρικό πεδίο που ξεκινάει από ένα θετικό φορτίο και καταλήγει σε ένα αρνητικό φορτίο. Άρα το θετικό φορτίο θα αισθανθεί μια δύναμη Coulomb προς το αρνητικό φορτίο που είναι εδώ, και αντίστοιχα το αρνητικό φορτίο του διπόλου θα αισθανθεί μια δύναμη Coulomb προς το θετικό φορτίο από το οποίο εκκινεί το εξωτερικό πεδίο ε. Αυτές οι δύο δυνάμεις είναι 0 το άθροισμά τους, αλλά επειδή δεν ασκούνται πάνω στην ίδια ευθεία, τι θα κάνουν? Θα περιστρέψουν κατά γωνία φ, θα μειωθεί η γωνία φ, έτσι ώστε το δίπολο να ευθυγραμμιστεί ως προς το εξωτερικό ηλεκτρικό πεδίο. Επομένως το ηλεκτρικό πεδίο θα ασκήσει ένα έργο που είναι το γινόμενο της ροπής της δύναμης F επί την μεταβολή της γωνίας dF, και αυτή η ενέργεια θα μεταφερθεί από το εξωτερικό ηλεκτρικό πεδίο μέσα στα δίπολα. Επομένως μέσα στα δίπολα αποθηκεύεται η ενέργεια που είναι το έργο που δαπανά το ηλεκτρικό πεδίο ε, το εξωτερικό ηλεκτρικό πεδίο, που αλληλεπιδρά με το διηλεκτρικό μας στη δημιουργία διπόλων και περιστροφής των διπόλων. Βλέπουμε εδώ την περιστροφή και βλέπουμε εδώ, να θυμηθούμε από τη φυσική 1, την ροπή. Η ροπή είναι η δύναμη στην περιστροφική κίνηση, όπως F είναι η δύναμη σε οποιασδήποτε ευθύγραμμες κινήσεις. Επομένως εδώ το μείον οφείλεται στο ότι κατά την περιστροφή μειώνεται αυτή εδώ η γωνία φ, που δημιουργείται ανάμεσα στο διάνυσμα της έντασης του εξωτερικού ηλεκτρικού πεδίου και της ηλεκτρικής διπολικής ροπής αυτού του διπόλου. Αυτή η ενέργεια αποθηκεύεται μέσα στο διηλεκτρικό μας και θα δούμε στη συνέχεια αυτό έχει σαν συνέπεια την αύξηση της χωρητικότητας των πυκνοτών όταν ανάμεσα στους οπλισμούς υπάρχει διηλεκτρικό. Αυτά. Στο επόμενο μάθημα θα μιλήσουμε για τον νόμο του Gauss, η οποία είναι μια τεχνική η οποία μέσω της έννοιας της ηλεκτρικής ροής, του αριθμού των ηλεκτρικών δυναμικών γραμμών που περνάνε μέσα από μια κάθετη επιφάνεια στις ηλεκτρικές δυναμικές γραμμές, μας επιτρέπει τον υπολογισμό της έντασης του ηλεκτρικού πεδίου με πιο εύκολο τρόπο από τη διανυσματική πρόσθεση ή την ολοκλήρωση των επιμέρους ηλεκτρικών πεδίων που δημιουργούν τα σημειακά φορτία dQ της κατανομής μας, εκμεταλλευόμενοι την συμμετρία της κατανομής.